10 Απριλίου του 1826, η ηρωική έξοδος του Μεσολογγίου. Κυριακή των Βαΐων ορίστηκε ως επέτειος της εξόδου. Το γεγονός συνέβη τη νύχτα μεταξύ της 10ης και της 11ης Απριλίου του 1826, κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 1821, και συγκαταλέγεται στα σημαντικότερα γεγονότα της παγκόσμιας στρατιωτικής ιστορίας. 3 χρόνια μετά την αποτυχημένη απόπειρα κατάληψης του Μεσολογγίου από τους Κιουταχή και Ομέρ Βριώνη, ο Σουλτάνος επανήλθε με νέο σχέδιο. Ανέθεσε και πάλι στον νικητή της μάχης του Πέτα, Κιουταχή, να καταλάβει την πόλη, συνδυάζοντας αυτή τη φορά την επιχείρηση με την εκστρατεία του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο. Με μια πανίσχυρη στρατιά 20.000 ανδρών, ο Κιουταχής ξεκίνησε από τα Τρίκαλα στα τέλη Φεβρουαρίου του 1825 και στις 15 Απριλίου του 1825 έφτασε πρώτου Μεσολογγίου. Αμέσως άρχισε η πολιορκία της πόλεως, η οποία μπορεί να χωριστεί σε 2 περιόδους. Α. 15 Απριλίου έως 12 Δεκεμβρίου του 1825. Β. 25 Δεκεμβρίου του 1825 έως 11 Απριλίου του 1826. Χωρίς σημαντική βοήθεια από τους υπόλοιπους Έλληνες, λόγω του εμφυλίου πολέμου και έχοντας να αντιμετωπίσουν υπέρμετρες εχθρικές δυνάμεις, οι 12.000 ψυχές του Μεσολογγίου αντιστάθηκαν καρτερικά επί 1 χρόνο. Την οργάνωση της άμυνας ανέλαβε τριμελής επιτροπής υπό τους Ιωάννη Παπαδιαματόπουλο, Δημήτριο Θέμελη και Γεώργιο Καναβό. Το φρούριο της πόλεως μετά την πρώτη πολιορκία είχε βελτιωθεί κατόπιν των προσπαθειών του Αλέξανδρου Μαυροκορδάτου, του Βύρωνα και του μηχανικού Μιχαήλ Κοκκίνη. Η τάφρος έγινε βαθύτερη. Ο μικρός περίβολος ενισχύθηκε με πύργους και πολύγωνα προτυχίσματα, επάνω στα οποία τοποθετήθηκαν 48 τηλεβόλα και 4 βομβοβόλα. Η νησίδα Βασιλάδη, μεταξύ της λιμνοθάλασσας και της θάλασσας, έγινε ένα είδος προκεχωρημένου οχυρού. Εκεί τοποθετήθηκαν 6 πυροβόλα και συγκεντρώθηκαν 2.000 γυναικόπαιδα για να μην επιβαρύνουν τη φρουρά της πόλης. Εντός του Μεσολογγίου υπήρχαν 10.000 άτομα, εκ των οποίων 4.000 άντρες, άριστοι πολεμιστές από την Ήπειρο και την Ετωλοκαρνανία, και ακόμη 1.000 άντρες, δυνάμενοι να φέρουν όπλα. Κατά την πρώτη φάση της πολιορκίας, 15 Απριλίου, 12 Δεκεμβρίου του 1825, το Μεσολόγγι πολιορκήθηκε μόνο από τις δυνάμεις του Κιουταχή. Οι επιθέσεις τους συντρίβονταν εύκολα ή δύσκολα από τους υπερασπιστές της πόλης. Εξάλλου, ο αποθαλάσσιος αποκλεισμός δεν ήταν ισχυρός και επανελειμμένος διασπάστηκε από το στόλο του Μιαούλη, ο οποίος ενίσχυε με πολεμοφόδια και τρόφιμα τους πολιορκημένους. Στις 24 Ιουλίου, 1.000 ρουμελιώτες πολεμιστές υπό τον Γεώργιο Καραϊσκάκη ανάγκασαν το Κιουταχή να αποσύρει τις δυνάμεις του στις υπόρειος του όρου Ζυγός, χαλαρώνοντας την πολιορκία του Μεσολογγίου. Αλλά και ο τουρκικός στόλος, παρενεχλούμενος από τον ελληνικό, αναγκάστηκε να ζητήσει καταφύγιο στην αγγλοκρατούμενη Κεφαλινία. Στις 5 Αυγούστου, ο Κίτσος της Αβέλας, επικεφαλής δυνάμεων σουλιωτών πολεμιστών, εισήλθε στην πόλη, αναπτερώνοντας το ηθικό των πολιορκημένων. Όμως, στις αρχές Νοεμβρίου, ο κοινός στόλος Τούρκων και Αιγυπτίων αποβίβασε 8.000 Αιγυπτίους στρατιώτες και 1 μήνα αργότερα κατέφθασε στην περιοχή ο Ιμπραήμ, που είχε σχεδόν καταστήλει την Επανάσταση στην Πελοπόννησο. Τούρκοι, Τουρκαλβανοί και Αιγύπτιοι αριθμούσαν 25.000 άντρες, με σύγχρονο πυροβολικό που διοικούσαν Γάλλοι αξιωματικοί. Οι Έλληνες είχαν να αντιπαρατάξουν 4.000 μαχητές. Στις 25 Δεκεμβρίου του 1825 άρχισε η δεύτερη φάση της πολιορκίας του Μεσολογγίου.
Όπως και στην πρώτη πολιορκία. Πάλι υπήρξε διάσταση απόψεων μεταξύ των δύο πασάδων. Ο Αιγύπτιος Ιμπραήμ επιχείρησε με τις δικές του δυνάμεις να καταλάβει το Μεσολόγγι στις 16 Ιανουαρίου του 1826. Απέτυχε όμως και αναγκάστηκε να συμπράξει μετά του Κιουταχή. Οι δύο στρατοί κατέστησαν ασφικτική την πολιορκία με ανηλεή κανονιοβολισμό του Μεσολογγίου και με την κατάληψη της στρατιωτικής σημασίας νησίδων Βασιλάδη 25 Φεβρουαρίου και Κλίσοβας 25 Μαρτίου. Μετά την πτώση των δύο νησίδων, η θέση των πολιορκημένων κατέστη δεινή. Μετά και την αποτυχία του Μιαούλη να διασπάσει τον ναυτικό αποκλεισμό. Η κατάσταση πλέον μέσα στην πόλη είχε φτάσει σε οριακό σημείο. Τρόφιμα δεν υπήρχαν και οι πολιορκούμενοι, γυναίκες, παιδιά, τραυματίες, γέροντες και μαχητές συντέζονταν με φύκια, δέρματα, μποντίκια και γάτες. Υπό τις συνθήκες αυτές που καθιστούσαν αδύνατη την αποτελεσματική υπεράσπιση της πόλης, αποφασίστηκε σε Συμβούλιο Πλαρχογών και Προκρίτων στις 6 Απριλίου η έξοδος και ορίστηκε για αυτή η νύχτα του Σαββάτου του Λαζάρου προς Κυριακή των Βαΐων, 9 προς 10 Απριλίου. Τα μεσάνυχτα, σύμφωνα με το σχέδιο, χωρίστηκαν σε 3 ομάδες υπό το Δημήτριο Μακρύ, τον Νότι Μπότσαρη και το Κίτσο Τσαβέλα, με την ελπίδα να διασπάσουν τις εχθρικές γραμμές, εποφελούμενοι από τον ευνηδιασμό των πολιορκητών. Νωρίτερα είχαν σκοτώσει τους Τούρκους αχμαλώτους, ενώ στην πόλη παρέμειναν τραυματίες και γέροι. Όμως το σχέδιο της εξόδου είτε προδόθηκε είτε δεν εφαρμόστηκε σωστά και έτσι οι δυνάμεις του Ιμπραήμ κατέσφαξαν με τα γιαταγάνια τους μαχητές της ελευθερίας. Στο μεταξύ, μέσα στο Μεσολόγγι είχαν αρχίσει οι σφαγές από τους Τουρκοαιγυπτίους που είχαν εισβάλει από άλλο σημείο της πόλης. Σε πολλά σημεία σημειώθηκαν δραματικές σκηνές. Ο δημογέροντας Χρήστος Καψάλης, όταν κυκλώθηκε από τους εισβολείς στο σπίτι του, όπου είχαν συγκεντρωθεί τραυματίες, γέροντες και γυναικόπαιδα, έβαλε φωτιά στην πυρητιδα αποθήκη. Ενώ ο Μητροπολίτης Ρογών Ιωσήφ ανατείναξε τον ανεμόμυλο στην τελευταία πράξη αντίστασης, όταν κυκλώθηκε από τους εχθρούς. Το πρωί της 10 Απριλίου, ανήμερα των Βαΐων, η Οθωμανική ημισέλληνος κοιμάτιζε στα χαλάσματα του Μεσολογγίου. Οι πληροφορίες για τις απώλειες των Ελλήνων κατά την πολιορκία και την έξοδο είναι αντιφατικές. Πιθανότερο φαίνεται ότι από τους 3.000 που πήραν μέρος στην έξοδο, οι 1.700 έπεσαν ηρωικά μαχόμενοι. Ανάμεσα στους νεκρούς, ο Ιωάννης Παπαδιαμαντόπουλος, ο Μιχαήλ Κοκκίνης, ο Αθανάσιος Ραζικότσικας, ο Νικόλαος Τουρνάρης, ο Γερμανός εκδότης της εφημερίδας Ελληνικά Χρονικά Ιάκωβος Μάγερ και άλλοι Γερμανοί φιλέλληνες. Γύρω στα 6.000 γυναικόπαιδα οδηγήθηκαν να απολυθούν στη Μεθόνη και στα σκλαβοπάζαρα της Κωνσταντινούπολης και της Αλεξάνδρειας. Οι απώλειες για τους Τουρκοαιγύπτιους εισβολείς ανήλθαν σε 5.000 άνδρες. Η Επανάσταση μετά από την πτώση του Μεσολογγίου είχε σχεδόν κατασταλεί. Η φλόγα της όμως παρέμεινε άσβεστη, καθώς η ήττα μετατράπηκε σε νίκη. Ένα νέο κύμα φιλελληνισμού αναδύθηκε μετά την αμαύρωση του αγώνα εξαιτίας του εμφυλίου σπαραγμού. Αυτό με τη σειρά του επηρέασε αμέσως την ευρωπαϊκή διπλωματία για τα εθνικά δίκαια των Ελλήνων. Πολλά έργα, ζωγραφικά, λογοτεχνικά και άλλα, απαθανάτησαν τη θυσία των Μεσολογγιτών. Ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός έγραψε την ημιητελή ποιητική σύνθεση «Ελεύθερη πολιορκημένη» με τους γνωστούς στίχους από το σχεδίασμα Β. Άκρα του τάφου σιωπή, στο κάμβο βασιλεύει, λαλεί πουλί, παίρνει σπυρί κι η μάνα το ζηλεύει. Τα μάτια η πείνα εμαύρισε, στα μάτια
η μάνα μνέει. Στέκει ο σουλιώτης ο καλός παράμερα και κλαίει. Έρμο του φέκει σκοτεινό, τι σ' έχω εγώ στο χέρι. Όπου σύ μου γίνες βαρύ, κι ο αγαρινός το ξέρει. Αμέσως μετά την κατάληψη του Μεσολογγίου, ο Κιουταχής με το στρατό του κατευθύνθηκε προς την Ανατολική στερεά Ελλάδα, με αντικειμενικό σκοπό την κατάληψη της Αττικής. Ο Ιμπραήμ επανήλθε στην Πελοπόννησο για να εξαλείψει και τις τελευταίες εστίες αντίστασης σε Μάνη και Αργολίδα. Το Μεσολόγγι απελευθερώθηκε στις 11 Μαΐου του 1829. Το 1937 αναγνωρίστηκε ως Ιερά Πόλη και η Κυριακή των Βαΐων ορίστηκε ως επέτειος της εξόδου.